στη Σομπόλη. Τώρα, σε μεγάλες οικονομικές συμφωνίες με την Κίνα ποντάρει πλέον η Ελλάδα για να δημιουργήσει ανάπτυξη αλλά και να φέρει νέες επενδύσεις. Ο αντιπρόεδρος κινεζικής κυβέρνησης βρέθηκε στην Αθήνα και υπέγραψε 14 σημαντικές συμφωνίες. Ανάμεσα σε αυτές και η προμήθεια της Κίνας με μεγάλες ποσότητες ελληνικού ελαιόλαδου σε ένα ενδιαφέρον πραγματικά πάντρεμα κινεζικής και μεσογειακής κουζίνας. Ενθουσιασμένος, χαμογελαστός και υψώνοντας τα χέρια σε μία γροθιά, ο Κινέζος αντιπρόεδρος βγαίνει από την πρεσβεία ικανοποιημένος για τις επαφές του στην Αθήνα. Θερμή και η συνάντηση Παπανδρέου Ζανγκ Δεζιάνγκ. Οι οικονομικές και εμπορικές συμφωνίες που υπεγράφησαν ήταν 14 σε πολλούς τομείς. Τις τηλεπικοινωνίες, τη τεχνολογία, την ναυτιλία, τις μεταφορές και το εμπόριο. Το ελληνικό ελαιόλαδο και η προώθησή του στην αγορά της Κίνας μπήκε στο τραπέζι των συμφωνιών. Η πολυπληθής αντιπροσωπεία των Κινέζων αξιωματούχων και επιχειρηματικών παραγόντων κατευθύνθηκε στο αεροδρόμιο και με το κινέζικο κρατικό αεροσκάφος βρέθηκε και στην Κρήτη. Υπάρχουν αρκετά μπουκάλια και αρκετές φίρμες οι οποίες πάνε στην Κίνα. Στα κινέζικα όλα. Βεβαίως. Και τα αποτελέσματα είναι εξαιρετικά. Χιλιάδες μπουκάλια ελαιόλαδου με συσκευασία στα κινέζικα ετοιμάζονται για να ταξιδέψουν για τη μακρινή Κίνα. Η Ένωση Ηρακλείου Κρήτης άνοιξε ήδη νέους δρόμους. Θα καρποφορήσει αυτή η προσπάθεια που γίνεται με τους Κινέζους και πραγματικά κάποια στιγμή θα μπορούμε να υπολογίσουμε ότι μεγάλες ποσότητες λαδιού θα πάει στην Κίνα. Το λίτρο στο ράφι μπορεί να κάνει μέχρι και 25 ευρώ. Η συμφωνία με τους Κινέζους δεν ήταν απλή διαδικασία. Πάντα προτού κλείσουν μια δουλειά έχουν κάνει πλήρη έρευνα αγοράς, που σημαίνει ότι θα κάνουν διαπραγμάτευση μέχρι το τελευταίο σεντ μέχρι να κλείσουν τη συμφωνία. Είναι Σύριος και εδώ και 7 χρόνια άρχισε να προωθεί το ελληνικό έξτρα παρθένο ελαιόλαδο στους Κινέζους. Πουλιέται με 7 ευρώ λιανική τιμή, περίπου 7 με 7,5, κινείται στην κινέζικη αγορά και θεωρείται μη ανταγωνιστικό προϊόν. Τα ελληνικά προϊόντα είναι περιζήτητα στην Κίνα, μας λέει ο Σύριος επιχειρηματίας, που είδε τις εξαγωγές να αυξάνονται σταδιακά τα τελευταία 2 χρόνια. Για να κλειστούν οι συμφωνίες και να προωθηθεί το ελαιόλαδο, η επικοινωνία με το γραφείο της Σαγκάης είναι συνεχής. Τι γνωρίζουν όμως οι Κινέζοι για τα προϊόντα μας? Η επιχείρηση που έχει 2 υπαλλήλους εδώ και 11 στην Κίνα προωθεί και άλλα προϊόντα. Όπως το σιτάρι, ρεβίθια και φασόλια στην κινέζικη αγορά για να μάθουν περισσότερα για την μεσογειακή διατροφή. Για την περσινή χρονιά έκανε ετήσιο τζίρο 4 εκατομμύρια ευρώ με προοπτικές εξέλιξεις τεράστιες. Αρκεί να αναλογιστεί κανείς ότι οι εισαγωγές μας από την Κίνα φτάνουν τα 10 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ οι εξαγωγές μας μόλις τα 123 εκατομμύρια.